Βάλαμε πολύ κόπο και χρόνο για να διοργανώσουμε το The Manifest of Here. Προσαρμόσαμε το Hall 3 της κρατικής έκθεσης για να σας προσφέρουμε μια μοναδική εμπειρία. Καταρχήν, έχουμε σχεδιάσει μια ολόκληρη μέρα αφιερωμένη σε εσάς, τους κομμωτές και στην τέχνη της κομμωτικής. Για να μάθετε, να εμπνευστείτε, να δικτυωθείτε και φυσικά να διασκεδάσετε. Lounge area, Meeting area, food area. bar. Στον εκθεσιακό μας χώρο θα υπάρχει επιλογή από προϊόντα, εργαλεία και υπηρεσίες τεχνολογίας που προσφέρει η κυπριακή αγορά. Έτσι, θα μπορείτε να εξερευνήσετε τι προσφέρουν οι συνεργάτες μας και να δείτε πώς μπορεί να βοηθήσει την επιχείρησή σας να εξελιχθεί. 5 Κύπροι, 5 international εκπαιδευτές, 8 ώρες εκπαιδευτικών show. Τα ονόματα των εκπαιδευτών θα ανακοινωθούν στα επόμενα βίντεο. Η μέρα θα ολοκληρωθεί με hair catwalk και after party από γνωστούς DJ του νησιού. Περιορισμένος αριθμός θέσεων, γι' αυτό προκρατήστε έγκαιρα.